Ελάτε, ελάτε. Καλώς. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Νίκος Νικολαίδης. Ακούγεται, βάλτε να το βάλετε κοντά, δεν ακούγεται και το φίλο. Νίκος Νικολαίδης. Νίκος Νικολαίδης. Και με τι ασχολείστε? Με το χορό. Τι σας έφερε σήμερα κοντά μας? Τα φώτα. Τα φώτα, ηλεκτρολόγος είστε? Είναι πώς και μπείτε. Είδα πώς και πήγε. Τα φώτα Αρέσει της το φως. δημοσιότητος. Τι θα μας κάνετε? Θα χορέψω του Σάκη Ρουβά. Αν κάνετε το Σάκη Ρουβά. Είμαι νέος. 19 χρονών είμαι. Λίγο τολμηρό μου φαίνεται. Μου κάνει τρομερή εντύπωση, θα ήθελα πολύ να το ζω. Γιατί ξέρουμε εμείς, είναι ο Ρουβάς στην δικιά μου ηλικία, κατάλαβες. Για να δούμε. Τώρα λυσάξτε. Έτσι κάνει ο Ρουβά. Σου θυμίζει Ρουβά. Σου θυμίζει Ρουβά. Πώς θα έκανε? Όλα γύρω του γυρίσουν. Όλα γύρω του γυρίσουν. Σμεύσουν, φλέξουν, τσέσουν, όλα. Όλα γύρω του γυρίσουν. Τρία ήτανε. Τρία ήτανε. Την τριακή γιατί εντάξει δεν χορεύει έτσι Ρουβάς. Είμαστε σε θέση να το ξέρουμε. Ο καθένας βάζει το δικό του. Ναι. Άμα μιμηθώ το Ρουβά, Μα εσείς μας είπατε ότι μιμήσετε το Ρουβά. εγώ δεν το είπα αυτό. Εσείς δεν είπατε ότι Θα χορεύετε το χορέψω Ρουβά. του Σάκη Ρουβά, το Ιώνα γύρω που γυρίσουν. Ναι, σωστά. Καταλάβαμε ότι θα Το κάνετε. αποτέλεσμα δεν αλλάζει από την πρόθεση. Άσχετα από την πρόθεσή σας, το αποτέλεσμα δεν ήταν αυτό που αξίζει 100.000 ευρώ, που είναι το βραβείο για το Ελλάδα έχει ταλέντο. Ναι, αλλά ο άνθρωπος ήρθε για την εμπειρία του λέει, δεν ήρθε για να Ωραία, πάρει εντάξει. λεφτά. Και εμείς ευχαριστούμε για την εμπειρία που μας χαρίσατε. Θα ψηφίσουμε. Θα χορέψω Σάκη Ρουβά, όχι να μιμηθώ Σάκη Ωραία, Ρουβά. εντάξει. Μπράβο. Να μην βγάλουμε μύθο. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Γεια σας.